κάνει και στις 6 Σεπτεμβρίου του 1790, τη μέρα που γιορτάζει η Εκκλησία μας το ερχόμενο στάγμα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Εδώ το ερχόμενο στάγμα αγιογραφημένο του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. 6 Σεπτεμβρίου του 1790. Το μόνο που σώθηκε από τον παλιό ναό είναι το ιερό. Οι κόνχες του ιερού, αν πάτε γύρω-γύρω, θα δείτε και τυχοποιία. Το χτίσιμο είναι διαφορετικό από ότι το υπόλοιπο τμήμα του ναού, οπότε είναι κατά τους αρχαιολόγους και συντηρητές από τον 12ο αιώνα. Υπάρχουν και οι παλαιότερες τυπογραφίες, παράδειγμα. Το μοναστήρι ξαναχτίστηκε το 1858. Διατηρήσαν το ιερό και από εκεί και πέρα μετά χτίσαν το υπόλοιπο τμήμα 1858 και το αφιερώσαν στον Αρχάγγελο Μιχαήλ σαν προστάτη τους. Και μάλιστα στο εγχώνες θαύμα συγκεκριμένα, το εγχώνες θαύμα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, που είναι η Εκκλησία μας με ακολουθία του γιορτάζει στις 6 Σεπτεμβρίου. Το μοναστήρι έπαιξε ένα σπουδαίο ρόλο στη διάρκεια του Μακεδονικού Αγώνα. Υπήρχε εδώ κρυφό σχολείο, σχολείο νομοδιδασκάλων, υπήρχε ιατρείο. Στους τραυματισμένους οπλαρχηγούς εδώ τους φαίνεται κέντρο συσκέψεων των Μακεδονομάχων. Και πριν από λίγα χρόνια που έγιναν τα 100 χρόνια απελευθέρωσης της περιοχής, έπαιξε ένα σπουδαίο ρόλο το μοναστήρι στις εκδηλώσεις αυτές. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ερημώνεται και για 70 περίπου χρόνια είναι εγκατελειμμένο το μοναστήρι. Λειτουργεί ως παρεκκλήση του χωριού, το οποίο χωριό λεγόταν Όσιανη και μετά τη βοήθεια του Αρχαγγέλου που σώθηκαν από εξισλαμισμό οι κάτοικοι, άλλαξε την ονομασία και ονομάζεται σήμερα Αρχάγγελος. Λοιπόν, ο ιερέας του Αρχαγγέλου ήταν εφημέριος εδώ και καμία δεκαριά φορές τον χρόνο ερχόταν με το πίνο και λειτουργούσαν εδώ, στις πανηγύρες κτλ. Πριν από καμιά τριανταριά χρόνια πήραν τα δικαιώματα από τη Λάβρα του Αγίου Όρος, γιατί ήταν μετόχοι της Λάβρας, και ενσωματώσαν στη Μητρόπολη Εδέσης, Πέλης και Αλμοπίας και σήμερα λειτουργεί ως κανονικό μοναστήρι. Μητροπόλεως Εδέσης, Πέλης και Αλμοπίας, εδώ είμαστε στην Αλμοπία.